Από την αρχή της ανθρώπινης εξέλιξης, οι άνθρωποι ήταν τροφοσυλλέκτες και κυνηγοί. Το μαγείρεμα του φαγητού αποτελεί ένα από τα πρωταρχικά πολιτισμικά χαρακτηριστικά της ανθρώπινης εξέλιξης. Από το ομό κρέας, ο άνθρωπος άρχισε να τρώει μαγειρεμένο φαγητό, γεγονός που εκτός της πολιτισμικής αξίας και της ευευρετικότητας υπήρξε κύριος παράγοντας στη βιολογική εξέλιξη. Από τη ροδοζάχαρη που φτιάχνεται από χέρια μοναχών, θα κάνουμε ένα πέρασμα από το κτίριο όπου στεγάζονταν τα παλιά σφαγεία του Αιγείου για να συναντήσουμε την project manager Χρυσούλα Χριστιά και θα μεταβούμε στη γραμμική καλλιέργεια βιολογικής σταφίδας του κυρίου Κώστα Σταθόπουλου. Θα φάμε φυσικά ζυμωτό ψωμί στο φούρνο του κυρίου Τηλιγάδη και θα δοκιμάσουμε χαλβά με κίτρο, απολαμβάνοντας τη μοναδική θέα στο Λιόπετρο με τον κύριο Τάκη Παναγόπουλο. Φυσικά θα συνεχίσουμε με γεύσεις και επιγεύσεις αρωματισμένων λεοκαρπών από το λεοτριβείο του κυρίου Γιώργου Λιανού και θα καταλήξουμε στη Βοσιτσάνα, όπου ο κύριος Δημήτρης Γιωβάς θα μας δείξει τη μίξη των αγνών πρώτων υλών για την Παρασκευή παραδοσιακών ζυμαρικών της Αιγιαλίας. Ο πρόεδρος Παναγιαλίου Ένωσης θα μας δείξει τη νέα συσκευασία τόσο στη σταφίδα όσο και στο ελαιόλαδο, μέχρι να γυρίσουμε την κλειψίδρα ανάποδα και να πάμε στο Μουσείο Σταφίδας Κουνινιώτη, όπου ο κύριος Κώστας Μακρύς θα μας διηγηθεί τις διαδρομές της ιστορικής οικογένειας του Αιγείου, μέχρι να δώσουμε τη σκητάλη στον πρόεδρο του θεσμού Ινοξένια, κύριο Άγγελο Ρουβάλη. Καλημέρα σας από το Αίγυο. Το Αίγυο, κτισμένο αμφιθεατρικά πάνω σε λόφο ύψους 60 μέτρων, με θέα στον Κορινθιακό κόλπο, είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Αχαΐας και αποτελεί έδρα του Δήμου Αιγιαλίας. Η ονομασία Αίγυος, σύμφωνα με το Στράβωνα, προήλθε από την ιερή Αίγα Αμάλθεια που ανέθρεψε τον Δία όταν αυτός κρυβόταν από τον παιδοφάγο πατέρα του Κρόνο. Άλλοι υποστηρίζουν πως προέρχεται από το ομηρικό ρήμα έσω που σημαίνει κινούμε ορμητικά από τα άγρια νερά της θάλασσας ή από το έδαφος που είναι σεισμοπαθές. Ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της πόλης του Αιγείου είναι η καταπράσινη κεντρική πλατεία υψηλών αλωνίων με το νεογοτθικό πύργο του 1900. Στο Αίγυο θα συναντήσουμε πολλά αξιόλογα διατηρητέα κτίρια όπως το νεοκλασικό μέγαρο Παναγιωτόπουλου, με τις θαυμάσιες τοιχογραφίες στο εσωτερικό του, σπουδαίο δείγμα νεοκλασικής αρχιτεκτονικής στην Δυτική Ελλάδα. Το Αρχαιολογικό Μουσείο του Αρχιτέκτου Νατσίλερ, το Δημαρχιακό Μέγαρο, το κτίριο του Ιστορικού και Λαογραφικού Μουσείου, το αρχοντικό του Γεωργίου Μεσσηνέζ, με εντυπωσιακές τις παλαιές σταφυδαποθήκες που τώρα έχουν μετατραπεί σε πολυτέλειες καφετέριες και το παλιό εργοστάσιο χαρτοποίησης που αποτελεί βιομηχανικό μνημείο. Καλημέρα σας εδώ από την όμορφη Αιγιάλια. Βρισκόμαστε στο φιλόξενο χώρο ξενοδοχείου Αμάριο. Κύριε Καλογερόπουλε, πίνουμε έτσι ελληνικό καφέ και βλέπω θέλετε να μου προσφέρετε τη συγκεκριμένη ροδοζάχαρη. Ναι, είναι ένα παραδοσιακό τοπικό γλυκό που ήταν πατέντα μοναστηριού και που τώρα έχει αναγνωριστεί και αποτελεί ένα από τα σημεία αναφοράς στην εμπορική δραστηριότητα της περιοχής μεταξύ των άλλων προϊόντων και βέβαια και κάποιες επιχειρήσεις το κατασκευάζουν και έχει πλέον μπει και στην τοπική διατροφή αλλά και γενικότερα στην ευρύτερη περιοχή. Κατασκευάζεται από το τριαντάφυλλο και το καλλιεργούσαν οι μοναχοί κάποτε. Τώρα καλλιεργείται και από άλλους αλλά και από τους μοναχούς της Μονής Ταξιαρχών, της τοπικής μονής που έχουμε εδώ, μία μάλλον από τις τοπικές μονές που έχουμε εδώ. Στο πλαίσιο λοιπόν του προγράμματος, του διασυνοριακού προγράμματος Ίντερεκ Ελλάδας-Ιταλίας, Fame Road, η περιοχή, η Αιγιάλια, ως ένας πυλώνας πολύ σημαντικός συνεργασίας, τι αποκόμισε τελικά, ποια είναι η εμπειρία σας? Δόθηκε η δυνατότητα ανταλλαγής απόψεων, ανταλλαγής εμπειριών, αλλά και πολύ καλής πληροφόρησης σχετικά με το τι μπορεί μία περιοχή να δώσει σε άλλη και σε άειλο αλλά και σε υλικό αγαθό.
Από την Αιγιάλια δόθηκε η δυνατότητα να προβληθούν τα προϊόντα που είναι τα εσπεριδοειδή, λεμόνια, πορτοκάλια, ιδιαίτερα καλά θα έλεγα, γιατί το λέω με την έννοια εξαιρετικής ποιότητας. Όπως επίσης έχουμε εδώ την μαύρη σταφίδα, την κορινθιακή τη λεγόμενη, η οποία αποτελούσε κάποτε και τον κορμό του εθνικού προϋπολογισμού. Η πτώχευση του προπερασμένου αιώνα οφείλεται στο ότι δεν πήγαινε καλά η σταφίδα της εποχής, διότι έπαιζε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο εμπορικό ισοζύγιο εισαγωγών-εξαγωγών, με αποτέλεσμα να αποσταθεροποιηθεί η οικονομία της χώρας. Τότε έχουμε πάρα πολύ καλό λάδι και πολύ καλές ελιές, ακόμα και βρώσιμες, αλλά το τελευταίο καιρό αναπτύσσεται πολύ και η νοπία, μία εκ των οποίων είναι και η ιδιοκτήτρια του ξενοδοχείου που είμαστε εδώ, η Καβίνο, η οποία δραστηριοποιείται σε πάνω από 20 χώρες στην Ελλάδα και δίνει και μία οικονομική ανάσα στην περιοχή και βεβαίως υποβοηθεί και στην κοινωνική λειτουργικότητα του χώρου μας. Εσείς πιστεύετε γενικότερα ότι όλη αυτή η σύμπραξη, δηλαδή καταρχάς να αναγνωρίζονται και να γνωρίζονται οι λαοί μεταξύ τους, καθώς και η δικτύωση που επέρχεται μετά, είναι μία ενδυνάμει και εξαγωγική, επικοινωνιακή, τουριστική επικοινωνία? Ακριβώς, γιατί η περιοχή μας έχει και τη δυνατότητα του τουρισμού, μιας και εδώ μπορεί κανείς να γνωρίσει, όπως οι φίλοι μας οι Ιταλοί που ήρθαν εδώ, και τις δυνατότητες εναλλαγής του τοπίου σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, αφού μπορεί κάποιος μέσα σε 10 λεπτά να φύγει από το επίπεδο της θάλασσας και να βρεθεί σε υψόμετρο 1000 μέτρα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, λαμβάνοντας υπόψη ότι σε περίπου μισή ώρα από εδώ είναι ακόμα και το χιονοδρομικό των Καλαβρίτων. Άρα έχει πάρα πολλές επιλογές όσον αφορά και τον εναλλακτικό τουρισμό. Ακριβώς. Στο σήμερα λοιπόν που ζούμε, ένα κτίριο, τα παλιά σφαγεία, μετατρέπονται σε έναν πολιτιστικό χώρο, ο οποίος τι δυναμική θα φέρει? Σε ένα σπουδαίο χώρο αναφοράς, διότι βρίσκονται στο κέντρο του Αιγείου, δίπλα στο Μουσείο του Αιγείου, που είναι και σημείο που κανείς μπορεί να δει την νοοτροπία της αρχιτεκτονικής δημιουργίας της εποχής του Τσίλερ, μιας και ήταν ο αρχιτέκτονας ο οποίος έφτιαξε 3 εμβληματικά κτίρια στο Αίγιο, το Μουσείο και 2 εκκλησίες και την Μητρόπολη του Αιγείου. Είναι ακριβώς λοιπόν δίπλα στο μουσείο. Εκεί μπορούν να εκτίθενται τοπικά προϊόντα είτε σε φυσική μορφή είτε σε απεικόνηση. Μπορούν να εκτίθενται τα αξιοθέατα της πόλης του Αιγείου και τα παλαιά σφαγεία. Έχει γίνει πλέον, χάρη σε αυτό το πρόγραμμα, ένας χρηστικός χώρος που ευελπιστούμε βάσιμα ότι θα γίνει και σημείο αναφοράς των επισκεπτών αλλά και των κατοίκων της περιοχής μας. Κύριε Καλογερόπουλε, ποια είναι η ευχή σας για το 2023? Να έχουμε έναν κόσμο ο οποίος θα είναι πιο καλός από το 2022 και το 2021, εκτός των κρίσεων που υπάρχουν σε όλα τα επίπεδα και κυρίως στον τομέα της υγείας, που ελπίζω να μην έχουμε τέτοιου είδους ζητήματα στο μέλλον. Αυτή είναι η κυριότερη ευχή που μπορεί κανείς να δώσει, και επίσης να καταλάβουμε όλοι μας σε όλο τον κόσμο ότι ο χρόνος της ζωής είναι πάρα πολύ μικρός, ότι πρέπει να βλέπουμε το δέντρο σαν δέντρο και όχι σαν δάσος, να αποφύγουμε τις μικρότητες, τις γκρίνιες και τις μιζέριες, να εκτιμήσουμε αυτά που έχουμε και επίσης να κατανοήσουμε, όπως γίνεται μέσα και από αυτό το πρόγραμμα, ότι ο κόσμος πια είναι μια γειτονιά και μπορούμε να ανταλλάξουμε σχέσεις, απόψεις και να ευχαριστηθούμε την ίδια τη ζωή. Είναι μια ευκαιρία για το πρόγραμμα, ακόμα και αν δεν είμαστε ομοεθνείς, αλλά μπορούμε να είμαστε σε ένα πλαίσιο Ευρωπαίοι πολίτες, αλλά γιατί όχι πολίτες του κόσμου. Πανέμορφα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και ήρθε η ώρα να επισκεφθούμε το παλιό κτίριο των σφαγείων και να δούμε τελικά πώς μετατράπηκε σε έναν κοιτώνα και σε μια πολιτιστική θερμοκοιτίδα. Το έργο υλοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος Ευρωπαϊκής Εδαφικής Συνεργασίας Interreg Ελλάδα-Ιταλία 2014-2020 και συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από εθνικούς πόρους των κρατών που συμμετέχουν.
Η εταίροι του προγράμματος για την Ελλάδα είναι ο Δήμος Αιγιαλίας και το European Regional Framework for Cooperation, και για την Ιταλία ο Δήμος της Γκραβίνα τη Πούλια, ο Δήμος Γκροτάλια και η ερευνητική κοινοπραξία πανεπιστημίων της Απούλιας Universus. Οι διακριτοί στόχοι του Fame Road, του έργου που εντάσσεται στον άξονα προτεραιότητας της ολοκληρωμένης περιβαλλοντολογικής διαχείρισης, είναι η διατήρηση και η προστασία του περιβάλλοντος, η προώθηση και η ανάπτυξη της φυσικής και πολιτιστικής κληρονομιάς και των φυσικών πόρων ως εδαφικό πλεονέκτημα της περιοχής του προγράμματος. Χρυσούλα, Ιωάννα, ήρθαμε! Τι βλέπω εδώ, με σκεφτήκατε? Η αλήθεια είναι ότι μετά το τροχαίο που είχα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανεβώ σκαλοπάτια. Επομένως, ας χρησιμοποιήσουμε το αναβατόριο. Πολλή δουλειά, αλλά τελικά τα καταφέραμε. Ολοκληρώσαμε ένα κτίριο. Συγχαρητήρια. Το οποίο θα φιλοξενήσει εδώ τη θερμοκοιτίδα πολιτισμού του Δήμου Αιγιαλίας στο πλαίσιο του έργου Interreg Fame Road, που υλοποιείται στο Δήμο Αιγιαλίας από τον Απρίλιο του 2019. Εν ώψη COVID δηλαδή ξεκίνησε, ναι, σταμάτησε. Περάσαμε αυτά τα 2 δύσκολα χρόνια του κορονοϊού. Ήταν λίγο δύσκολα τα πράγματα, δεν μπορούσαμε να υλοποιήσουμε όλα αυτά τα οποία είχαμε φανταστεί, αλλά ευτυχώς οι συνθήκες βελτιώθηκαν και μπορέσαμε και ολοκληρώσαμε και το κτίριο και κάναμε και τις επαφές μας με τους Ιταλούς εταίρους, δημιουργήσαμε ένα ενεργό δίκτυο μικρομεσαίων επιχειρήσεων, το οποίο είχατε την ευκαιρία να γνωρίσετε. Λίγο έτσι ψηφιακά, σαφέστατα εσύ έχεις άλλη εμπειρία γιατί πήγατε εκεί, B2B, B2C. Πάρα πολλά, δηλαδή αναπτύχθηκε στην ουσία μια ανταλλαγή. Στην αρχή ξεκινήσαμε μια συνάντηση επιχειρηματιών, ένα business to business στην Αιγιάλια, έτσι ώστε οι ίδιοι επιχειρηματίες να γνωριστούν μεταξύ τους. Να πούμε απλώς ότι μπαίνοντας εδώ πέρα έχουμε δει λοιπόν μια εντελώς μινιμαλιστική και αισθητική αντίληψη, με σεβασμό όμως στην ιστορική μνήμη. Έχουν διατηρηθεί άριστα, έχουν ενσωματώσει λοιπόν την σύγχρονη οπτική όσον αφορά την αρχιτεκτονική έκφραση και συνειδητοποιούμε ότι υπάρχει πολύ μεράκι και πολύ αγάπη σε αυτόν εδώ τον χώρο. Ακριβώς, προσπαθήσαμε να διατηρήσουμε το ύφος του κτηρίου. Είναι ένα βιομηχανικό κτίριο, χτίστηκε στις αρχές της δεκαετίας του 1900. Εδώ υπήρχε η οροφή δεν υπήρχε όταν το παραλάβαμε, ήταν εντελώς εγκατελειμμένο, υπήρχαν σκουπίδια, δέντρα, χόρτα, ένας χώρος που συγκέντρωνε παραβατικά στοιχεία. Ωραία, έγινε λοιπόν η υλοποίηση του προγράμματος, υπήρχε η έντονη εξωστρέφεια και δικτύωση με τους Ιταλούς εταίρους. Αυτό που αποκόμισες πρώτον ως άνθρωπος αυτοδιοίκησης και γενικότερα ως πολίτης του κόσμου, ως Ευρωπαία πολίτης, τι ήταν μετά το ταξίδι σου στην Ιταλία? Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία, δύσκολη μεν, γιατί είχαμε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά μέσα στον κορονοϊό. Τα καταφέραμε όμως, με πολλή προσπάθεια όλοι οι εταίροι συνεργαστήκαμε για το καλύτερο αποτέλεσμα. Το πολύ φοβερό που έχουμε είναι αυτό το κτίριο, το οποίο θα φιλοξενήσει όλη μας τη δουλειά. Είναι ανοιχτό για όλους τους κατοίκους της πόλης, για όλους τους, και όχι μόνο, για όλους όσους αγαπάνε αυτή την περιοχή και θέλουν να τη δουν να αναπτύσσεται τουριστικά 365 μέρες το χρόνο, γιατί η Αιγιάλια αλλά και η Ελλάδα δεν είναι μόνο ήλιος και θάλασσα. Είναι και το ορεινό τοπίο, το οποίο είναι εξαιρετικό, είναι τα τοπικά προϊόντα τα οποία είναι εξαιρετικά και πρέπει να αναδειχθούν. Στην Ελλάδα έχουμε την τύχη να έχουμε προϊόντα, να έχουμε πολιτισμό, να ζούμε σε μια χώρα που έχει τα πάντα. Επομένως, όλες οι περιοχές μπορεί να γίνουν εν δυνάμει fame cities. Πανέμορφα. Αυτή είναι η Ελλάδα του σήμερα, κυρίες και κύριοι. Αγαπάει, εξελίσσεται, μαθαίνει, καλλιεργεί το πάθος της, το ήθος της και καλή ώρα βλέπουμε λοιπόν η διεισόμαση ότι από τα λόγια γίνεται έργο και γίνεται έργο καρδιάς, στοχεύσης, γνώσης, δεξιοτήτων και είναι μια τεράστια ευκαιρία να γνωρίσουμε ο ένας τον άλλον,
και να ξεκινήσουμε να συνεργαζόμαστε. Κυρία Χριστία, καλή αρχή. Ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά έχουμε μείνει με το στόμα ανοιχτό και χαιρόμαστε. Μας δώσετε και εμάς ερεθίσματα, μας εμπνεύσατε και τώρα γίνονται άλλες εσωτερικές διεργασίες. Χαίρομαι. Καλή συνέχεια εύχομαι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η θέα μας άφησε άφωνος, καθώς και η φιλοξενία του κυρίου Παναγόπουλου, όπου δοκιμάσαμε σπιτικό χαλβά με κίτρο και πραγματικά ήταν υπέροχα. Ήταν όλα φτιαγμένα με αγάπη και απόλυτο σεβασμό. Ο κύριος Παναγόπουλος μας μίλησε για τη συμμετοχή του στο Fame Road και όλο αυτιά πάμε να τον ακούσουμε. Βρισκόμαστε στο Αίγυο, στο Ηλιόπετρο, στο φανταστικό λοιπόν αυτό όνομα και βλέπουμε ότι τίποτα δεν γίνεται τυχαία. Καλή ώρα ένα όνομα, πίσω από ένα όνομα ένας άνθρωπος. Ένας άνθρωπος ο οποίος το χαρακτηρίζει ένα ωραίο χαμόγελο και μεράκι, γιατί αγαπάει αυτό που κάνει με λίγα λόγια. Εμείς σήμερα βρισκόμαστε εδώ στο πλαίσιο του Interreg Ελλάδα-Ιταλία. Fame Road, Food Art Movement Energy και στην ουσία θέλουμε να αποκομίσουμε τι εισπράξατε από την αρχή του προγράμματος μέχρι και σήμερα που μιλάμε. Καταρχήν, εμένα η κύρια επαφή μου με το πρόγραμμα ήταν που πήγαμε το ταξίδι στην Ιταλία με τα παιδιά. Με μια παρέα τέλος πάντων που γνωριζόμαστε ναι μεν σαν επαγγελματίες. Εντελώς τυχαία να το πω, βρεθήκαμε εκεί μια παρέα. Πώς ήταν η υποδοχή των Ιταλών? Ήταν απίστευτη. Μας φιλοξενήσαν απίστευτα, ήταν απίστευτοι. Δηλαδή, λες και μας ξέρανε χρόνια δηλαδή, και περιμένουμε να τους αποδώσουμε. Δηλαδή, εγώ είπα παιδιά, τους κάνω και τραπέζι. Δηλαδή, ήταν πολλοί άνθρωποι, νέοι άνθρωποι και αυτοί έτσι φαινόσανται ότι αγαπάνε πάρα πολύ τον τόπο τους. Και το σημείο που πήγαμε και η περιοχή, είχα ξαναπάει στην Ιταλία, δεν έχει καμία σχέση με την τουριστική την Ιταλία. Το tour που κάνουν, ξέρεις. Βέβαια, πήγατε σε μια αυθεντική, επαρχιώτικη, ας το πούμε, πόλη. Ναι, δοκιμάσαμε τοπικά προϊόντα, ήταν εξαιρετικά τα τυριά τους, το κρασί τους ήταν πολύ καλό. Μοιάζουν οι γεύσεις μας, επειδή είμαστε και δύο μεσογειακοί λαοί. Ναι, θα έλεγα ότι μοιάζουν. Θα έλεγα ότι μοιάζουν. Βέβαια, αυτοί δουλεύουν πολύ το τυρί. Το τυρί και το ολλανδικό. Δηλαδή, κρέας δεν φάγαμε, να σου πω την αλήθεια. Δεν φάγαμε καθόλου κρέας. Κάναμε και μια βραδιάκι με τοπική, με μουσική, παραδοσιακή ιταλική μουσική. Ήταν πολύ όμορφα. Αυτό που είδα όμως από όλους είναι τελικά ότι πήρατε πράγματα και αυτά σας έδωσαν ακόμα, ήταν και ένα εφαλτήριο για περισσότερα κίνητρα επάνω στη δουλειά σας και στην ανάδειξη της Αιγιάλειας ως τον τόπο που αγαπάτε, έτσι, είναι ο τόπος σας. Άρα πιστεύετε ότι γενικότερα η συμμετοχή σε τέτοιου είδους προγράμματα είναι μια προστιθέμενη αξία? Δεν το συζητάμε, σίγουρα είναι μια προστιθέμενη αξία για αυτούς που συμμετέχουν και προσωπικά σας είπα ότι κάτι μου άφησε. Βασικά σε αυτή να θες να γίνεις καλύτερος. Είναι το σημαντικότερο και νομίζω... Το είπατε και με το χέρι, να εξελισσόμαστε. Να εξελισσόμαστε, ναι. Δηλαδή, να πω και κάτι άλλο. Είμαστε σε μια περιοχή που της λείπει, δεν ξέρω, έχουμε μείνει λίγο πίσω. Δηλαδή, φέρνει ανθρώπους κοντά, δηλαδή ενώνει για να πάμε προς το καλύτερο. Δηλαδή, να συνεργαστούμε να πάμε προς το καλύτερο. Για Πέτρο έχει δύο ετυμολογίες. Ελιά και πέτρα και ήλιο και πέτρα. Κάτι που τα έχουμε και τα δύο και τα τρία. Και ελιά και ήλιο και πέτρα. Εντάξει, το είδα που λέω αυτό. Ελιά. Τι είναι η ελιά και για τον τόπο αλλά και για σας τον ίδιο? Η ελιά. Η ελιά, να πω κάτι να γελάσουμε, μου λέει η γυναίκα μου σταμάτα να κοιτάς τις ελιές, σκοτωθούμε στον δρόμο που πάμε. Πάμε ταξί, κοιτάω τις ελιές, δηλαδή έχω έρωτα με τις ελιές. Για τη μαγειρική καταρχήν του λάδι, είναι το νούμερο ένα υλικό, έσκαλο λάδι, φτιάχνεις, χαρακτηρίζει την μεσογειακή κουζίνα, την κουζίνα μας. Μία ευχή έτσι γενικότερα μας πείτε για το Fame Road, να κλείσουμε έτσι θετικά. Να κλείσουμε Fame Road. Να ευχαριστώ τη Χριστία καταρχήν, τη Χρυσούλα που μας έβαλε στην ομάδα.
και να γίνουν τέτοια προγράμματα που να φέρουν σε επαφή τον κόσμο και σαν τοπική και τοπικά και με εξωστρέφεια, διεθνώς. Και νομίζω αυτό που είπατε, η εξωστρέφεια είναι αυτό που να έρθει και σε εμάς στο Αίγυο και γενικά σε όλη την Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Παναγόπουλο και φυσικά εδώ το φιλοξενοχώρο του Λιοπέτρου, αλλά μάλιστα το λέω Λιόπετρο. Ήλιος, πέτρα, ελιά. 3 στοιχεία που σου φέρνουν μια ομορφιά, το βλέπουμε στον τρόπο που μιλάτε για το Λιόπετρο, από το χαμόγελό σας και από τη λάμψη στα μάτια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε στο μαγαζί μας, στον δρόμο μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πώς βρεθήκαμε από τη μία στιγμή στην άλλη στο χωράφι και συγκεκριμένα στη βιολογική γραμμική καλλιέργεια σταφίδας του Home Family Farm, ούτε που το καταλάβαμε. Εκεί ο Κωνσταντίνος Σταθόπουλος, βιοκαλλιεργητής, μας μίλησε για τα ωφέλη του B2B στο πλαίσιο του Fame Road και της διασύνδεσης. Ο καλός του φίλος Παναγιώτης ενίσχυσε την άποψή του και τον αφήσαμε να λέει για το γραφείο που έχουν στη φύση. Έτσι, η μαύρη κορινθιακή σταφίδα, ελαιόλαδο αλλά και πετιμέζι από εινοποιήσιμα σταφύλια είναι οι μεγάλοι πρωταγωνιστές της όμορφης τους επιχειρηματικής εταιρείας. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ στο Αίγυο, παρέα με τον Κωνσταντίνο Σταθόπουλο, βιοκαλλιεργητή και έναν εξαιρετικό μαχητή ζωής, γιατί τα καλοκαίρια πηγαίνει στα νησιά, έχει δηλαδή την εποχική εργασία και το κεφάλαιο που κερδίζει εκεί το επενδύει στη γη του. Σωστά? Πολύ σωστά. Εδώ οπότε είναι ένα από τα αγροτεμάχια μου, οι καλλιεργίες μου. Είναι σύγχρονο καινούριο κτήμα για μηχανική καλλιέργεια, είναι γραμμική υποστήλωση, είναι μαύρη κορινθιακή σταφίδα η καλλιέργεια, POP Αιγείου, είναι η καλύτερη ποιότητα παγκοσμίως, το οποίο είναι ένα επιτραπέζιο στην ουσία σταφύλι, το οποίο αποξηραίνεται και γίνεται μια υπερτροφή, η μαύρη κορινθιακή σταφίδα. Άκρως αναγνωρισμένη στο εξωτερικό, γιατί είναι και η τέννις, τώρα είναι η τάση δηλαδή, προς την βιολογική διατροφή και γενικότερα σε οτιδήποτε είναι υγιές και θρεπτικό για τον οργανισμό. Έχει υψηλή διατροφική αξία και πρέπει να υπάρχει σε κάθε σπίτι, γιατί υπάρχουν και παράγωγα από αυτό. Όπως? Εγώ φτιάχνω από σταφίδα, φτιάχνω και πετιμέζι, το οποίο στην ουσία είναι ο μούστος, ο χυμός του σταφυλιού που με βρασμό... Ο γλάφκος που λέμε από το σταφύλι. Που με το βρασμό παίρνουμε το τελικό προϊόν βγάζοντας τα φυσικά ζάχαρα του σταφυλιού, το οποίο είναι το πετιμέζι, χωρίς συντηρητικά, χωρίς πρόσθετη ζάχαρη, ένα αγνόπιστοποιημένο και αυτό βιολογικό προϊόν. Και ένα παράγωγο, μια συνταγή που φτιάξαμε φέτος, είναι και μαρμελάδα σταφίδας. Σήμερα, Κώστα, είμαστε εδώ στο πλαίσιο του διασυνοριακού προγράμματος Ίντερεκ Ελλάδα-Ιταλία, Fame Road, όπου συμμετείχε και η δική σου επιχείρηση. Σωστά. Πώς ήταν αυτό σαν εμπειρία? Ήταν μια πολύ ωραία κίνηση, οργανωμένη, όπου έφερε και δύο διαφορετικές επαρχιακές πόλεις ή χώρες σε επαφή. Πολύ ωραία δουλειά από την άποψη, από τη μεριά του Δήμου και του προγράμματος που οργάνωσαν όλα αυτά. Θέσιμα λοιπόν στο Δήμο Αγιάλειας. Ναι, και σε όσους έτρεξαν για αυτό, για την υλοποίησή του. Ήρθαμε σε επαφή με B2B ραντεβού και με άλλους επιχειρηματίες από την εγχώρια αγορά, αλλά και με ξένους επιχειρηματίες από την Ιταλία, από διάφορους κλάδους, διάφορα target group, και από το ξενοδοχειακό κομμάτι και από το διατροφικό κλάδο ή delicatessen μαγαζάκια. Αυτές οι κινήσεις για μένα είναι πολύ σημαντικές και για την προώθηση του προϊόντος που παράγει ή εμπορεύεται ο καθένας ή θέλει να προωθήσει προς τα έξω, ας πούμε. Και γιατί σίγουρα το κάθε ταξίδι ή κάθε επαφή έχει κάτι να σου προσφέρει. Μια νέα ιδέα, μια νέα πληροφορία, ένα άνοιγμα μυαλού, όπως λέμε. Διευρύνει τον ορίζοντα. Είναι παραστάσεις. Είδα ότι κάνανε πάρα πολύ ωραία προώθηση των προϊόντων τους και κάνανε πολύ οργανωμένα events.
εκδηλώσεις σε παλαιά ελαιοτριβία, π.χ. που είχαν διαμορφώσει, ξέρω εγώ, με μοντέρνα τέχνη, με συναυλίες και είχαν οργανώσει έτσι ωραίες εκδηλώσεις σε ωραία κτίρια παλιά. Το αγαπούσαν αυτό και κάνανε γενικά πιο οργανωμένες κινήσεις όσον αφορά την προώθηση. Εντάξει, είναι και η Ιταλία η μήτρια του μάρκετινγκ. Εμείς έχουμε ένα μεγάλο ατού ως Ελλάδα και είναι μεσογειακή διατροφή. Αν αυτό λοιπόν να αποκτήσει την ταυτότητα που προσδιορίζεται ήδη από τη φύση, που μας χαρίζει απλόχερα όλη αυτή την ομορφιά και όλο αυτόν τον θησαυρό και αντιμετωπίσουμε τα ελληνικά προϊόντα ως πολύτιμους λίθους, θα δούμε ότι θα αποκτήσουμε μεγάλο κύκλο συλλεκτών. Ακριβώς, το πιστεύω. Ήρθε και ο Παναγιώτης στην παρέα μας και αρχίζουμε και τον ξεψαχνίζουμε με διάφορες ερωτήσεις, γιατί δεν πήγε η Ιταλία, αλλά έξω από το φίλο σου για την Ιταλία. Γύρισε, επέστρεψε με πολλά νέα και ευχάριστα και με νέες εμπειρίες για με νέες ιδέες να δούμε κι εμείς από εδώ τι μπορούμε να κάνουμε πλέον με τα δικά μας προϊόντα. Βλέποντας λοιπόν τις καινοτόμες ιδέες που έρχονται από το εξωτερικό και με την ελληνική καρδούλα εδώ μέσα, σίγουρα, που αγαπάμε λοιπόν τον τόπο, πώς θα μπορούσαμε εν γέννη να τροφοδοτήσουμε το προϊόν μας με προστιθέμενη αξία, πέρα από τη φύση, από τον βιολογικό τρόπο και τη μεθοδολογία μεταποίησης του προϊόντος. Είναι η συσκευασία που θα του δώσει ένα πλεονέκτημα. Είναι κάτι άλλο? Τι σκεφτήκατε μετά, τι συζητήσατε? Σίγουρα είμαστε πολύ τυχεροί, όπου είναι αυτό που λέμε στα χώματά μας, που θεωρώ ότι έχουμε από τα καλύτερα προϊόντα, ειδικά η κονφική σταφίδα που είναι και Bob. Σίγουρα η ετικέτα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, αλλά σίγουρα και το προϊόν που έχει μέσα ακόμα μεγαλύτερο. Πρώτα απ' όλα αυτό που δυστυχώς συναντάμε στην αγορά και μάλλον περνάει και στον παραγωγό αυτό, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει μεγάλη εκτίμηση ως προς τον παραγωγό. Οπότε και ο παραγωγός φτάνει στο βλέποντας να περνάει δύσκολες στιγμές και μην μπορώντας να ανταπεξέλθει άνετα και ωραία, όπως θα έπρεπε, αρχίζει να μην εκτιμάει και αυτό το προϊόν του. Αυτό είναι το μέγιστο κακό που συμβαίνει. Εμένα μου έχει να σας το μεταφέρω ότι τους ήχους που ακούμε εδώ που είμαστε. Ψυχοθεραπεία, ευλογία. Ναι, τα λέει όλα. Οπότε να έχουμε ένα γραφείο μέσα στη φύση, ακούμε μόνο τιτιβίσματα, ήλιο, αλλαγές καιρού και υψομέτρου. Αυτό είναι το ελληνικό Twitter. Στο χωράφι ήταν εξαιρετική, όπως και η πείνα μας. Χαιρετήσαμε λοιπόν τον Κώστα και τον Παναγιώτη και κατευθυνθήκαμε στην επόμενη μας συνάντηση με τον Αντιπρόεδρο του Επιμελητηρίου Αχαρίας και για καλή μας τύχη ιδιοκτήτη των φούρνων τη Λιγάδη. Γεια σας κύριε Τηλιγάδη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την όμορφη φιλοξενία στον τόπο σας, στον πανέμορφο Αίγυο. Έχουμε τη χαρά μέσα σε όλα να είστε και ο Αντιπρόεδρος Αχαΐας επάνω λοιπόν στο επιχειρήν. Το Επιμελητήριο Αχαΐας. Ναι, πάμε στο επιχειρήν. Το Επιμελητήριο Αχαΐας είναι αυτή τη στιγμή έχει γύρω στις 17.000 ενεργές επιχειρήσεις. Είναι όλοι οι κλάδοι μέσα, αν εξαιρέσετε κάποια φαρμακεία συμμετέχουν. Ένα μεγάλο κομμάτι και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι και η αναπτυξιακή εταιρεία που έχει τη Επιμελητήριο Αχαΐας. Τι κάνουμε εκεί? Τρέχουμε πάρα πολλά προγράμματα, είτε με συνέργειες ξένων χωρών. Άρα μιλάμε και διασυνοριακά, τύπου Fame Road που θα μιλήσουμε σε λίγο. Ναι, αυτό, γι' αυτό σας προλαβαίνω από εκεί. Και ένα μεγάλο πρόγραμμα που τρέχουμε είναι νεοεφυείς επιχειρήσεις. Ας το πάμε πιο απλά για να το καταλαβαίνει ο καθένας, επιχειρήσεις που θα ξεκινήσουν τώρα νέες ιδέες. Τρέχουμε ένα πρόγραμμα πολύ σοβαρό μαζί με τους Αιγύπτιους, τους Τινήσιους, τους Ισπανούς και τους Ιταλούς. Και θεωρώ λοιπόν και αυτό που μπορεί να γίνει και εδώ, να πάμε στο δικό μας το χώρο, στο Fame, σε αυτό που γίνεται ένας πολύ ωραίος χώρος, τον έχω δει την ώρα που επισκευαζότανε, να δημιουργήσουμε νεοφυείς επιχειρήσεις. Μπορούμε και στην περιοχή της Αιγιάλιας να βρεθεί και δημιουργείται ένας χώρος που να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε και να δώσουμε έμφαση σε επιχειρήσεις οι οποίες μπορούν να μεγαλώσουν. Έχουμε πάρα πολλές επιχειρήσεις. Λείπει
η μεγάλη αξία του προϊόντος, την οποία μπορούμε να την αποκτήσουμε. Βρισκόμαστε σε ένα χώρο, ας πούμε, μια ιδέα που είχα πάντοτε και θα ήθελα να την υλοποιήσουμε κάποια στιγμή, είναι ένα προϊόν το οποίο ίσως δεν το έχετε ακούσει, το οποίο τρώγεται πάρα πολύ, είναι από τους αρτοποιούς τα μουστοκούλουρα. Φυσικά και το έχουμε ακούσει και το τιμάμε. Δεν όντως θα το τιμάτε και χαίρομαι που το γνωρίζετε. Λοιπόν, αυτό το προϊόν θα έπρεπε για εμάς τους αρτοποιούς να έχει γίνει ένα pop προϊόν. Ο χώρος δεν πρέπει να μείνει κλειστός, θα πρέπει να είναι να ανοιχτεί και να μπορέσουμε να φέρουμε τις επιχειρήσεις που υπάρχουν όλες μαζί εκεί και ίσως και με τη συνεργασία τη δικιά μας, και η οποία υπάρχει πάντοτε το Επιμελητήριο Αχαΐας, να μεγαλώσουν ώστε να φέρουμε προϊόν πιο καλό, να φέρουμε κέρδη σε αυτούς που το έχουν και ταυτόχρονα να αναπτυχθούν και ιδέες. Όσο αφορά το κομμάτι, οι διαχειριστές σήμερα της σταφίδας στην περιοχή μας το πάνε πολύ καλά. Δηλαδή προβολή και όλα αυτά θεωρώ ότι πάει πολύ καλά. Δουλεύεται πάρα πολύ καλά. Αναδεικνύεται, υπάρχουν στελέχη τα οποία πάνε πάρα πολύ καλά το κομμάτι της σταφίδας. Θεωρώ ότι πάνε και πάρα πολύ καλά το κομμάτι του λάδι ελιάς. Φοβερό λάδι. Γύρισε λοιπόν ο κόσμος και δυστυχώς μας λανσάραν, ξέρω εγώ, κάτι κράμπερις, την αποξηραμένα μούρα και τα υπόλοιπα, την ώρα που έχουμε ένα φοβερό προϊόν. Θα πρέπει και εμείς αυτή τη στιγμή να τα προτιμήσουμε. Δεν μπορεί να λέμε σήμερα να διαμαρτυρόμαστε ότι δεν πουλάμε σταφίδα και την ώρα που ήδη δεν τρώμε σταφίδα. Και πρέπει να δούμε λίγο και το κομμάτι της συσκευασίας. Δεν μπορείς να... Το α και το ω για μένα. Πέρα από αυτό όμως, δεν μπορείς να κάνεις εισαγωγή είτε από την Ιταλία, είτε από τη Γαλλία, είτε από την Ισπανία και να θέλεις να είσαι ανταγωνιστικός στο ράφι από τη στιγμή που η πρώτη σου ύλη χωλαίνει ακριβώς το ότι είναι ακριβή. Θα πρέπει να σταματήσει, ας πούμε, το λάδι, όπως έχει σταματήσει εδώ και πάρα πολύ αρκετό καιρό. Ακόμα όμως εκείνο που λέγαμε το γκαζοντενεκέ, φέρτε στον τενεκέ και εντάξει, αυτό το λάδι λοιπόν πρέπει να φύγει, γιατί έχει πραγματικά φοβερή αξία που πρέπει να μπει σε ένα ωραίο μπουκάλι όπως αυτά τα περίφημα ουίσκι και παρά ο γκαζοντενεκέ, δηλαδή πρέπει να φύγει. Αυτός ο χώρος ο οποίος αύριο θα γενιάσουμε πραγματικά πρέπει να γίνει, πρέπει να γίνει η ένωση των δρόμων. Θα πρέπει να έρθουν όλοι εκεί. Ανοιχτός κόμβος, να αγκαλιάσει όλη την κοινωνία και τους επιχειρηματίες της περιοχής. Υπάρχει και ο χώρος δικός μας αυτή τη στιγμή. Υπάρχει η υλικοτεχνική υποδομή που έχει το Επιμελητήριο, ψηφιακά οικοσυστήματα και όλα αυτά. Μπορούν να συνεργαστούν. Ο χώρος ο δικός μας, και αναφέρεται και το Επιμελητήριο, είναι ανοιχτό σε όλες αυτές τις προτάσεις. Μπορούμε να διαθέσουμε και χρόνο και στελέχη και τα υπόλοιπα, ώστε ό,τι χρειαστεί να μπορέσουμε να αναπτύξουμε την περιοχή. Συνεχίσαμε το όμορφο ταξίδι στο Αίγυο και στη Βοστιτσάνα μας περίμενε ο κύριος Δημήτρης Γιωβάς για να μας μοιήσει στην τέχνη παρασκευής παραδοσιακών εκλεκτών ζυμαρικών. Έτσι είδαμε το χυλό φρέσκων αγνών πρώτων υλών, από τον οποίο γίνεται ο τραχανάς, το κλιθαράκι, οι βίδες, το σέλινο, το κοχύλι, και πραγματικά χαρήκαμε για τον τρόπο που ενισχύει την εντοπιότητα και τους τοπικούς παραγωγούς, γιατί πέρα από την εξέλιξη του μηχανολογικού του εξοπλισμού, πάνω απ' όλα δεν κάνει καμία έκπτωση στην ποιότητα. Όλο αυτό το B2B διεύρυνε τον ορίζοντα και μέσα από το πρόγραμμα του Fame Road έκανε φίλους που τους περιμένει πώς και πώς, όπως μας είπε, για να γιορτάσουν όλοι μαζί τα εγγένεια του πολιτιστικού κτηρίου των παλιών σφαγείων, του νέου πολιτιστικού κόμβου συνάντησης των κατοίκων της Αιγιάλιας. Είδαμε λοιπόν μυστικά του επαγγέλματος που δεν πρόκειται να πούμε, αλλά θα σας δείξουμε, και φυσικά είναι ιδιαίτερα συγκινημένος και περήφανος κάθε φορά που πλησιάζει την πατέντα με το ξηραντήριο του πατέρα του. Κύριε Γιωβά, ο λόγος εσάς. Και στο πλαίσιο του Fame Road ήρθαμε σήμερα εδώ να μας πείτε την εμπειρία σας. Τι αποκομίσατε? Κοιτάξτε, αποκομίσαμε και καινούργια πράγματα. Γι' αυτό πάω σε αυτά τα προγράμματα. Κοιτάω να βρω κάτι διαφορετικό που δεν το έχουμε εμείς, για να το μήπως μπορέσουμε και το εφαρμόσουμε ή βελτιώσουμε τη δικιά μας παραγωγή. Είδαμε και καινούργια ζυμαρικά, αλλά και είδα και άλλους τρόπους στην Ιταλία που πήγα, παρασκευής των ζυμαρικών, που εντάξει και οι Ιταλοί είναι, εδώ που τα λέμε, έχουν το όνομα
όνομα βέβαια είναι πρώτη στην παρασκευή των ζυμαρικών, αλλά και εμείς δεν πάμε πίσω. Στο κομμάτι του προγράμματος τώρα, του Fame Road, Food, Art, Movement, Energy, πιστεύετε ότι τελικά η συμμετοχή σας ήταν μια σοφή επιλογή, γιατί υπήρξε δικτύωση, υπήρξε εξωστρέφεια, είναι στην ουσία και ένας διάβλος επιχειρηματικής ενδυνάμεις συνεργασίας? Είναι. Περισσότερο σας είπα, εμείς ενδιαφερθήκαμε για να δούμε κάτι καινούριο, αλλά και επιχειρηματικά μπορείς να συνεργαστείς μαζί τους. Γιατί σας είπα, ο Τραχανάς δεν τον έχουν αυτοί, οπότε αυτοί μπορούν να τον πουλήσουν εκεί, δηλαδή είναι εμπορεύσιμο το προϊόν αυτό στην Ιταλία. Έχετε αγαπήσει αυτή τη δουλειά από τον πατέρα σας, είναι δηλαδή μια ιερά παρακαταθήκη από γενιά σε γενιά, μεγαλώσατε σε αυτό? Ναι, το δικό μας μαγαζί είναι από τον παππού μου, από τα πρώτα στην Ελλάδα, και εγώ από μικρός θυμάμαι τον εαυτό μου, τα καλοκαίρια που βοηθούσα όπως μπορούσα. Τώρα είμαι 52 χρονών και μέσα εδώ είμαι από τα 10 μου χρόνια, ξέρω εγώ. Και εντάξει, το έχω αγαπήσει. Σε λίγο είναι και τα εγγένεια λοιπόν του κτηρίου των παλιών σφαγείων και τα λοιπά και σφαγείων, και έρχονται και οι φίλοι μας οι Ιταλοί. Τι θα θέλατε να πείτε στην κάμερα στους φίλους μας Ιταλούς? Νομίζω ότι αυτό που θέλω να τους πούμε είναι ότι φτιάχνουμε και εμείς ζυμαρικά. Σωστό. Τα ίδια καλά με τα δικά σας, αλλά διαφορετικά. Δοκιμάστε τα. Δοκιμάστε λοιπόν, μια τρελή ευκαιρία να δείτε και κάτι διαφορετικό από τις δικές σας γευστικές πρακτικές. Το GPS έδωσε τη σωστή κατεύθυνση για την Παναγιάλιο Ένωση Συνεταιρισμών, με εμπειρία 84 ετών, εξαγωγική δραστηριότητα σε πάνω από 40 χώρες και φυσικά με ένα ενεργό δυναμικό 120 ατόμων σε καθημερινή βάση, ο πρόεδρος της Ένωσης Συνεταιρισμών Παναγιάλιος, ο κύριος Θανάσης Σωτηρόπουλος, μας οδήγησε στο νέο πρόσωπο της εταιρείας, όπου η νέα τεχνολογία, το μηδενικό αποτύπωμα άνθρακα και γενικότερα όλες οι νέες ολιστικές προσεγγίσεις, όπως η νέα οικολογική συσκευασία, έχουν τον πρώτο λόγο. Κύριε Σωτηρόπουλε, να σας ακούσουμε. Βρισκόμαστε στην ιστορική λοιπόν συνεταιριστική Παναγιάλια Ένωση. Έχουμε απέναντί μας τον κύριο Σωτηρόπουλο. Καλησπέρα σας, κύριε Θανάση. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Και αν ας πούμε είχαμε τη δυνατότητα να γυρίσουμε την κλεψίλα πίσω, πόσα χρόνια μετράει η Ένωση? Λοιπόν, η Ένωση μετράει περίπου 100 χρόνια, κοντεύει 100 χρόνια. Εδώ στις εγκαταστάσεις που είμαστε σήμερα ήρθε το 1990. Οι παλιές εγκαταστάσεις ήταν στο λιμάνι του Αιγείου, γιατί το βασικό προϊόν αυτής της Ένωσης είναι η μαύρη κορινθιακή σταφίδα με την επωνυμία βοστίτσα. Η βοστίτσα. Η γνωστή λοιπόν βοστίτσα δουλεύονταν πριν από το 1990 σε εκείνες τις εγκαταστάσεις στο λιμάνι του Αιγείου, γιατί εκεί υπήρχε το τρένο, η γραμμή του σιδηροδρόμου που ήταν δίπλα στο εργοστάσιο και μέσα στο εργοστάσιο, και το λιμάνι του Αιγείου που εκεί φορτωνόταν η σταφίδα στα καράβια. Εγώ θυμάμαι μικρός όταν πήγαινα στο γυμνάσιο τα καράβια να φορτώνουν, πολλά καράβια να περιμένουν, γιατί τότε υπήρχαν πάρα πολλοί σταφιδέμποροι στην περιοχή εκτός από την Ένωση, οι οποίοι όλοι αυτοί εργάζονταν, εκατοντάδες, μάλλον χιλιάδες εργάτες, να τους πω έτσι, στην διαλογή και στην επεξεργασία, στην τυποποίηση, φορτώνονταν στα καράβια και πήγαινε σε όλες τις χώρες του κόσμου, αλλά τότε βασικός μας πελάτης ήταν η Αγγλία. Τα πρώτα καράβια όταν ξεκίναγε το σχολείο το Σεπτέμβριο, θυμάμαι τα πριμαρόλια, τα πρώτα καράβια που έρχονταν εκεί και φόρτωναν τη σταφίδα και πήγαινε στους προορισμούς αυτούς της Ευρώπης, ένα πολύ ονομαστό εκλεκτό προϊόν της περιοχής μας. Όσον αφορά την προώθηση και το marketing, θέλω να μας πείτε λίγα πράγματα, γιατί δεν ήταν μόνο εκλεκτό, ήταν και μια κατηγορία
luxury από μόνο του. Για μένα είναι το superfood της χώρας μας. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά προϊόντα, εκτός από τη θρεπτική του και να το πούμε, την ιατρική του βοήθεια που προσφέρει στον οργανισμό, η θρεπτική αξία. Είναι ένα πολύ σημαντικό, ένα μοναδικό προϊόν που πάει σε πάνω από 42 μέρες, 42 χώρες του κόσμου. Σήμερα που μιλάμε, το εμπορικό μας τμήμα βρίσκεται στη Σιγκαπούρη για προώθηση αυτού του προϊόντος σε αυτές τις αγορές της Ανατολής που είναι δύσκολο να πας. Λοιπόν, αυτό το προϊόν έκανε γνωστή τη χώρα μας και τη βοήθησε τη χώρα μας στις δύσκολες στιγμές. Όταν το ελληνικό κράτος πρωτοειδρύθηκε, με τα δάνεια. Όχι μόνο με τα δάνεια, έδωσε χρήματα για τον αγώνα για να απελευθερωθεί η Ελλάδα. Έγιναν οι υποδομές στη Νότια Ελλάδα, στην Πελοπόννησο που καλλιεργείται, γιατί όπως ξέρουμε η μαύρη κορινθιακή σταφίδα καλλιεργείται στους νομούς Κορινθίας, Αχαΐας, Ηλίας, Μεσσηνίας και στα νησιά Ζάκυνθο και Κεφαλονιά. Δηλαδή σε αυτό το τόξο, σαν παραγωγός, αγαπάω τη δουλειά που κάνω. Σέβομαι τη δουλειά που κάνω και προσπαθώ να την κάνω με τον καλύτερο τρόπο, ώστε να δώσω ένα προϊόν στον καταναλωτή εισάξιο της φήμης του. Όταν είμαι στο χωράφι, το μυαλό μου είναι εξάστερο. Εκεί λοιπόν βρίσκω την ηρεμία μου. Ασχολούμαι με το χτήμα, ασχολούμαι με την καλλιέργεια, ασχολούμαι με το τραχτέρ μου και με τον εργάτη που έχω δίπλα μου για να μπορεί να με βοηθήσει ώστε να βγάλω, όπως σας είπα προηγουμένως, ένα προϊόν αντάξιο της φήμης του. Εκεί λοιπόν ηρεμώ. Ναι, μεν κουράζομαι σωματικά, γιατί δεν είμαι και μικρό παιδί. Αλλά ξεκουράζεται. Αλλά ξεκουράζομαι από όλα τα υπόλοιπα τα τοξικά που υπάρχουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Κοιτάζω για λίγο σημειώσεις μου και η επόμενη συνάντηση είναι το ελαιοτριβείο του κυρίου Λιανού. 4 γενιές που έχουν αποκωδικοποιήσει το ρευστό χρυσό, ο οποίος κυλάει στις φλέβες ιστορίας και της παράδοσης. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ στην πανέμορφη Γιάλια. Είμαστε σήμερα προσκεκλημένοι του κυρίου Λιανού. 4 γενιές λοιπόν από το 1890. Από το 1890. Και σήμερα θα κάνουμε έτσι μια μικρή γευσηγνωσία, ελαιογνωσία και φυσικά θα δοκιμάσουμε τις ελιές. Τι σημαίνει ελιά για σας? Είναι ένα τοπικό προϊόν, το οποίο είναι ένα προϊόν το οποίο είναι σημαντικό για την περιοχή μας. Βέβαια δεν είναι το πρώτο προϊόν για την Αιγιάλια, γιατί το πρώτο είναι σταφίδα. Η δικιά μας ποικιλία εδώ πέρα στην Αιγιάλια είναι η κουτσουρελιά. Είναι μια ποικιλία η οποία είναι διαφορετική σε σχέση με άλλες ποικιλίες που συναντάμε σε άλλα μέρη της Ελλάδας, όπως είναι η κορονέικη, και έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Όπως έχει πιο ήπια πικράδα, έχει όμως έντονο άρωμα, γεύση, και νομίζω ότι το κάνει πιο εύκολο στο μέσο καταναλωτή. Και εμείς τώρα που συσκευάζουμε το λάδι και το εξάγουμε, βλέπουμε ότι υπάρχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και προτίμηση στη συγκεκριμένη ποικιλία ελαιολάδου. Γιατί διαφέρει από το κοροναϊκό, όλη η Ελλάδα βγάζει κοροναϊκό. Η Αιγιάλια δεν βγάζει κοροναϊκό, βγάζει άλλη ποικιλία. Την κουτσουρελιά, η ντόπια τη λέμε, η πατρινιά, η στρογγυλή, το οποίο είναι λάδι με ιδιαίτερα γνωρίσματα και χαρακτηριστικά που το κάνει νομίζω προσιτό. Ιδιαίτερα ξεχωριστό. Έχει άρωμα. Έχει ελαφριά πικράδα. Δεν έχει την πολύ δυνατή πικράδα που μπορεί να έχει ένα λάδι και να σε καίει. Έχει μια ήπια πικράδα, έχει ωραία γεύση, έχει ωραίο άρωμα και είναι ευχάριστο. Να το δοκιμάσουμε. Να το δοκιμάσουμε. Σας έχω βάλει λίγο λάδι από ένα βιολογικό μας προϊόν Λιανός. Πάρα πολύ ωραία. Στην υγεία μας, κύριε Λιανέ. Καλώς σας βρήκαμε. Ναι. Το βάζουμε στο στόμα μας. Περιμένουμε να δούμε τα χαρακτηριστικά του, το άρωμα, τη γεύση του. Δεν είναι να το πιούμε γιατί το λάδι είναι λίγο περίεργο, δεν είναι να το πιεις όπως κάποια άλλα προϊόντα. Το γεύεσαι. Μπορεί να καταλάβεις το άρωμα του, τη φρεσκάδα του, τη γεύση του. Και εμείς πέρα από το συμβατικό μας λάδι, το έξτρα παρθένο, δουλεύουμε και συσκευάζουμε και το βιολογικό μας. Όπως συσκευάζουμε και ένα άλλο λάδι, το οποίο είναι αρωματισμένο με φυσικό τρόπο στο ελαιοτριβείο μας. Το είναι το λάδι το οποίο είναι αρωματισμένο με λεμόνι. Εμείς πέρα από το λάδι, το οποίο το επεξεργαζόμαστε, το παράγουμε στο ελαιοτριβείο μας,
Είναι κάθετη η μονάδα μας, δηλαδή από το χωράφι στο λατρευείο αποθηκεύεται και εμείς το συσκευάζουμε. Εμείς είμαστε σήμερα εδώ στο πλαίσιο του Fame Road, αυτό το διασυνοριακό πρόγραμμα συνεργασίας μεταξύ Ελλάδας και Ιταλίας. Εσείς λοιπόν ως επιχειρηματίας, άνθρωπος του χώρου και της αγοράς, όταν μεταβήκατε στην Ιταλία, τι πήρατε, τι αποκομίσατε από το πρόγραμμα? Κοιτάξτε, όλα αυτά τα ταξίδια, συναντήσεις είναι εμπειρίες σημαντικές. Όπως φιλοξενήσαμε και τους Ιταλούς εδώ. Η δικιά μας επιχείρηση φιλοξένησε τους Ιταλούς εδώ, τους κάναμε γευσηγνωσία ελαιολάδου, με πλούσια προϊόντα εδώ, τοπικά προϊόντα, τους επιχειρηματίες και όλους τους φιλοξενούμενους τους Ιταλούς και στη συνέχεια ανταποδώσαμε και αυτή τη δικιά τους φιλοξενία στην Ιταλία. Από τη δικιά μας την επιχείρηση και την οικογένεια εκπροσωπήθηκε από την αδερφή μου, η οποία είχε συμμετοχή στο ταξίδι της Ιταλίας και νομίζω ότι κερδίσαμε γιατί γνωρίσαμε ήθη και έθιμα, συνήθειες, επαγγελματίες, εμπόρους, προϊόντα καινούρια και ανταλλάξαμε πληροφορίες και εμπειρίες μεταξύ συναδέλφων. Τελικά είναι πάρα πολύ ωφέλιμη η συμμετοχή. Όλα τα ταξίδια και όλες οι συναντήσεις και όλες οι διασυνοριακές συνεργασίες είναι προς όφελος και των μεν και των δε. Γενικά είχε πολλές δράσεις στο πρόγραμμα και εμείς προσπαθήσαμε να έχουμε συμμετοχή σε πολλές από αυτές. Το μεγαλύτερο μέρος των ελαιόδεντρων είναι στις πλαγιές της Γαλλίας. Όλα αυτά, αυτό το μικροκλίμα βοηθάει και στην ποιότητα και στην πολύ μικρότερη χρήση φυτοφαρμάκων. Αυτό το μικροκλίμα, αυτός ο αέρας του Κορινθιακού δίνει ποιότητα στα προϊόντα μας και στο λάδι και στα άλλα τοπικά προϊόντα. Και στα αφρότα δοκιμάσαμε χθες, ας πούμε, είχαμε την ευτυχία εγώ προσωπικά, γιατί ξύπνησε ο λιγούδης εαυτός μου, να δοκιμάσουμε τοπικό μήλο με τη ροδοζάχαρη. Ναι. Πρέπει να το δοκιμάσουμε και με παγωτό φυσικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επίσκεψη. Θα χαρούμε να σας ξαναδούμε και οι συνεργάτες μας είναι εδώ πέρα να μιλήσετε και να τα πείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να δοκιμάσω λοιπόν την πράσινη ελιά. Να δοκιμάσετε την πράσινη ελιά. Εντάξει. Είναι. Χριστέ μου. Για αρχή. Πέρα από ρίγανη, έχει θυμάρι, ρίγανη, τι άλλο έχει. Είναι φοβερή η γεύση και η επίγευση που αφήνει. Καταπληκτική. Το λάδι αυτό είναι μια δική μας πατέντα. Φτιάχνεται στο ελαιοτριβείο κατά τη στιγμή της ελαιοποίησης. Οκ. Το αγαπούν πολύ οι Ευρωπαίοι αυτό, γιατί τα λεμόνια δεν υπάρχουν στην περιοχή τους, οπότε δίνει ένα πολύ ωραίο άρωμα στις σαλάτες τους, στο ψάρι τους. Δεν περιέχει χυμό λεμονιού, έχει μόνο το άρωμα του λεμονιού. Πρέπει να είναι πολύ ιδιαίτερη διαδικασία σε συγκεκριμένη ελαιοποίηση. Αν είχες μια αντίστοιχη μαρίνα στην Ιταλία ή στην Καβάλα ή στη Ρόδο, στο πλαίσιο λοιπόν του Fame Road που συμμετείχατε ως εταιρεία κτλ., τι θα είχες να τη συμβουλέψεις, να συμμετέχεις στο πρόγραμμα, ναι ή όχι? Να συμμετέχει στο πρόγραμμα για να μάθει και νέα πράγματα και να μοιραστεί και αυτά που ήδη ξέρει με τους υπόλοιπους, γιατί μέσα από αυτό θα βγει κάτι καλύτερο. Ολοταχώς για το Μουσείο Σταφίδας Κουνινιώτη, όπου ο Κώστας Μακρύς θα μας ταξιδέψει μέσα από μια οπτική αφήγηση στο χρόνο, μέσα από τα εκθέματα του μουσείου, όπου αγγίξαμε πτυχές της καθημερινότητας και φλερτάραμε έντονα ανάμεσα στο 19ο και 20ο αιώνα, από τις παραδοσιακές φορεσιές των σταυροδοσκευαστών μέχρι και τα εργαλεία συλλογής, μεταποίησης αλλά και αποθήκευσης, για να ταξιδέψει η κορινθιακή σταφίδα ως superfood της εποχής στα πέρατα του κόσμου. Καθώς διασχίζουμε το χώρο, συναντάμε την αίθουσα συνεδριάσεων και συνειδητοποιούμε ότι ταξιδεύουμε για λίγο πίσω στο χρόνο για να συναντήσουμε μια διαφορετική οπτική αισθητική της εποχής. Εκεί μας περιμένουν τα κάδρα της οικογένειας και όλα τα μέλη, τα οποία μέσα από τον τρόπο ζωής τους συνηγορούν σε μια άτυπη ομαρτά. Ένα μεγάλο ξύλινο ρολόι αγγλικής προέλευσης είναι η λεγόμενη κάρτα της εποχής των εργαζομένων και στην ουσία μας εξιστορεί τη δική του διαδρομή. Ήρθε η ώρα ο κύριος Μακρύς να αναλάβει τη λεκτική σκητάλη και εμείς απλώς να απολαύσουμε την περιήγηση. Μάρια, τι λες, πάμε? Καλώς ήρθατε στην εταιρεία Κουνινιώτη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Τι όμορφα δούμε σήμερα. Εδώ πέρα λοιπόν έχετε έρθει σε ένα εργοστάσιο επεξεργασίας και συσκευασίας κορινθιακής σταφίδος. Είναι ένα εργοστάσιο το οποίο είναι σύγχρονο, αλλά θα δούμε μέσα και την ιστορία του εργοστασίου αυτού και την ιστορία επίσης της κορινθιακής σταφίδας. Η εταιρεία αυτή κρατάει από το 1876, επομένως θα δούμε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ο καθένας έβαζε το λιθαράκι του για να φτάσει η εταιρεία εδώ που είναι σήμερα. Να πούμε επίσης ότι βρισκόμαστε στο πλαίσιο του Fame Road. Είναι το διασυνοριακό πρόγραμμα Interreg Ελλάδα-Ιταλία και στην ουσία τι κάνουμε, επισκεπτόμαστε όλους τους χώρους που συμμετείχαν στο πρόγραμμα σε αυτή τη ζωντανή εξωστρέφεια και μιλάμε με τους ανθρώπους για να δούμε τελικά τι αποτυπώσανε, τι εισπράξανε, τι το παραπάνω τους έδωσε λοιπόν αυτή η πολύ ζωντανή συνεργασία. Λοιπόν, εδώ πλέον βρισκόμαστε στη σύγχρονη ιστορία. Είμαστε στο σήμερα. Θα δούμε όλη την τεχνική διαδικασία. Βλέπουμε ότι είμαστε στην αίθουσα αποθήκευσης. Ακριβώς. Αυτά εδώ πέρα είναι τα βαρέλια. Αυτά τα βαρέλια μπορεί να περίπου βάζουμε προϊόν μέσα γύρω στα 340 κιλά. Περίπου. Η επιχείρηση διαθέτει βιολογικό για να επεξεργάζεται τα απόβλητα ώστε να μην υπάρχει αλόγιστη κατανάλωση και αλόγιστη ασυδοσία στο πού θα δώσουμε τι. Είναι συγκεκριμένος ο τρόπος με τον οποίο μοιράζονται τα απόβλητα, είναι συγκεκριμένη η διαχείριση, είναι συγκεκριμένα πράγματα ότι τα μηχανήματα και οι λάμπες και όλη η κατανάλωση που υπάρχει του ρεύματος είναι συγκεκριμένη και είναι αυτή που πρέπει να είναι για ένα εργοστάσιο χωρίς υπερβολές. Ο φωτισμός δεν είναι ούτε περισσότερος ούτε λιγότερος, είναι αυτός που πρέπει να είναι. Οι λάμπες είναι αυτές που πρέπει να είναι ώστε να μπορούμε να ακολουθήσουμε τις απαιτήσεις της ηλεκτρικής ενέργειας. Ακριβώς. Και σίγουρα το εργοστάσιο μας και η εταιρεία ακολουθεί όλες αυτές τις διαδικασίες οι οποίες θα βοηθήσουν στην πράσινη ανάπτυξη η οποία έρχεται στα επόμενα χρόνια. Εδώ λοιπόν θα δούμε διάφορες διακρίσεις και διάφορα διπλώματα της οικογένειας του Κονινιώτη. Είναι παιδιών, είναι του κυρίου Ανδρέα που τώρα είναι στη διοίκηση με τον κύριο Φέδων που είναι τα αδέρφια που διοικούν αυτή τη στιγμή το συγκρότημα. Εδώ σιγά σιγά λοιπόν θα ξεκινήσουμε να δούμε πώς γινόταν η παραλαβή, η επεξεργασία, η συσκευασία της κορινθιακής σταφίδας την τότε εποχή. Εδώ λοιπόν θα δούμε δύο καράβια, έτσι. Το καράβι αυτό είναι ένα είδος μεταφοράς, το οποίο βέβαια δεν υπάρχει τώρα. Από ό,τι βλέπετε είναι σαν ιστιοφόρο πλέον, έτσι. Ήταν ένα είδος μεταφοράς της τότε εποχής. Εδώ λοιπόν είναι το κάρο, έτσι. Είναι ένας τρόπος μεταφοράς της σταφίδας, όπως είναι τα κοντέινερ, τα αγροτικά πλέον. Ήταν τότε το κάρο. Προφανώς με άλογο μπροστά, που στη συνέχεια θα δούμε και ένα άλογο μόνο του, που και αυτό ήταν ένα μέσο μεταφοράς. Βάζανε τη σταφίδα εδώ πάνω οι αγρότες και τη φέρανε στα εργοστάσια που υπήρχαν τότε. Εδώ βλέπετε έναν άνθρωπο με το παραδοσιακό ντύσιμο της τότε εποχής. Έτσι. Γιατί το προϊόν τότε συσκευαζόταν σε ξύλινα κυβότια. Βλέπετε ότι από τη μία βάζαμε το βαρέλι, από την άλλη βάζαμε το αντίβαρο και ξέχωρα το βάρος του βαρελιού υπολογίζαμε πόσο ακριβώς ποσότητα έχει παραχθεί και θα σταλεί το μπάσι που λέμε εμείς στην αγροτιά, στα αγροτιά. Από εδώ θα δούμε ένα άλογο, το οποίο είναι ένας τρόπος μεταφοράς, είτε με το άρωτρο είτε μόνο του. Εδώ λοιπόν είναι η επόμενη γενιά, είναι ένας κινητήρας ο οποίος λειτουργεί με βενζίνη, ο οποίος βλέπετε με τη λειτουργία του και με τους σημάντες να συνδέεται στο μηχάνημα αυτό το οποίο εμείς το λέμε διαίρεση, κόσκινο διαίρεση, θα σας εξηγήσω ακριβώς τι είναι. Και εδώ σημαίνει ότι έχουμε πάει στην επόμενη γενιά. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στο κόσκινο της διαίρεσης. Αυτό εδώ το σημείο ονομάζεται στατική χειροδιαλογή. Εδώ από πίσω θα δείτε τους κατά καιρούς ιδιοκτήτες των εταιριών. Δηλαδή είναι σαν γεωλογικό δέντρο που υπάρχει εδώ και εδώ ξεκινάμε από τον προπάπου και φτάνουμε μέχρι τον κύριο Τάκη και τον αδερφό. Το κύριο Τάκης είναι ο προτελευταίος. Μάλιστα. Ειλικρινά, Κώστα, το καλύτερο για το τέλος. Όταν βρισκόμαστε λοιπόν στη ζωντανή ιστορία με τις φορεσιές και τιμήσαμε τόσο την Κρήτη, τόσο λοιπόν την Πελοπόννησο όσο και την Κόρινθο,
αυτό είναι και το πνεύμα, ότι πλέον συναγωνιστικά πάμε να αγκαλιάσουμε την Ελλάδα μας και να της δώσουμε το οξυγόνο που έχουμε στις πνευμονές μας. Hello, my name is Stella Spanou and I'm a Greek chef, cookbook author, restaurant advisor and culinary art teacher. Welcome to the Greek cuisine. Kalispera Fame Road. Buonasera Aegio. Hello again. Today I have this kind that I love very, very much. It is blue crab. It's located in my area. I think both of them, all of them are male. You can recognize by this, are male. I can put it in a grill because I like it best in a grill when it turns red and I like to smell. Okay, I do choose a black clay to put. Red ones. I think it's already done. I think it's 10 minutes only. Otherwise it gets dry and we lose the taste. Come on, baby. Keep only this for eating, otherwise we don't need this, the rest of it. My babies are ready. Here, lemon and olive oil. We don't need many ingredients above it, and some Greek oregano. Enjoy. Ο Αντιδήμαρχος Τουρισμού, κ. Στράτος Βαρδάκης, μας μίλησε για τις νέες επενδύσεις πολλών εκατομμύριων ευρώ που λαμβάνουν χώρα στην Αιγιάλεια και η κυρία Γκόντα μας διηγήθηκε τις περιβόητες δραστηριότητες σχετικά με τη Magna Grecia και τη συνεργασία Ελλάδας και Ιταλία. Έλα φίλε μου! Hey! Τι κάνεις? Τι κάνετε? Benvenuti amici miei. Grazie, ευχαριστώ. Μπράβο. Καθίστε. Μπραβίσιμο. Καθίστε, very nice. Είμαστε λοιπόν εδώ με τον Αντιδήμαρχο της Αιγιάλειας, Αντιδήμαρχος Τουρισμού, και σαν Αντιδήμαρχος Τουρισμού τι ωραίο μπορεί να δει κανείς λοιπόν εδώ στην όμορφη Αιγιάλεια? Τι θα μας προτείνατε? Λοιπόν, εγώ είμαι ο Αντιδήμαρχος Τουρισμού, όπως είπατε, με λένε Στράτο Βαρδάκη. Εδώ είμαστε τώρα σε μια πόλη που πιστεύουμε ότι είναι ανερχόμενη όσο αφορά το τουριστικό κομμάτι. Όπως βλέπετε, βρεχόμαστε από θάλασσα, από άκρη σε άκρη, δεν είναι μόνο εδώ που δίνουμε τη συνέντευξη αυτή τη στιγμή. Να ξέρετε ότι είμαστε ένας δήμος με 72 χιλιόμετρα ακτογραμμής. Wow. Βρέχεται ο Δήμος από τη μία άκρη μέχρι την άλλη από θάλασσα. Τώρα είμαστε
σε ένα πλάνο ανάπτυξης τουριστικής. Ήδη γίναν 2 ξενοδοχειακές μονάδες που έλειπαν στον τόπο μας. Έχουν έρθει διάφορες επενδύσεις, όπως αυτή τη στιγμή έχει υπογραφεί μια σύμβαση για ένα 5άστερο στη Δυτική Αιγιάλια, το οποίο ευελπιστούμε ότι σε 3 χρόνια θα είναι έτοιμο. Excellent. Τι θα μπορέσει να φάει έτσι, τοπικό εδώ κάποιος στην περιοχή? Κοιτάξτε, επειδή ο πρωτογενής τομέας ανθεί στην περιοχή μας, διότι είμαστε μια περιοχή η οποία έχει ελάχιστη απόσταση θάλασσα από το βουνό. Είμαστε πολύ κοντά, δηλαδή κάποιος μπορεί να μένει στο βουνό και να είναι σε ελάχιστο χρονικό διάστημα στη θάλασσα. Ο πρωτογενής τομέας εδώ ανθεί και η πρώτη ύλη είναι αυτή η οποία μαγεύει τις γεύσεις μας. Ό,τι και να φτιάξουμε εδώ στην Αιγιάλια έχει μια ιδιαίτερη γεύση λόγω του μικροκλίματος. Ναι, λόγω και του κλίματος, αλλά σας είπα ότι τα προϊόντα αυτά τα παράγουμε εμείς, τα οποία είναι πάντα προσεγμένα. Είμαστε λίγο μακριά από τα φάρμακα και από όλα αυτά. Μα ομορφιά, πολλά από αυτά. Όπως καταλαβαίνετε, απευθύνονται και σε vegetarians. Έτσι έχουμε και τη θάλασσα για το seafood. Έχουμε και τα ζωάκια με διάφορες μονάδες, φάρμες που αναπτύσσονται στην περιοχή. Οπότε όταν η πρώτη ύλη είναι άριστη και συνδυάζουμε με συνταγές οι οποίες έρχονται από παλιά. Αυθεντική δηλαδή παραδοσιακή κουζίνα. Οι οποίες ισχύουν ακόμα αυτές οι συνταγές και εμείς τις εμπλουτίζουμε. I would like to share with us your experience when you taste the Greek olive oil in comparison with the Italian olive oil. Did you find similarities? Well, it was funny because when we came in November, we really enjoyed. It was kind of a gastronomic tour. We enjoyed it because we had to buy specific items from Greece, and we bought back home olive oil, wine. I actually bought rosé because my husband and I love rosé, and then stafidas. But olive oil is pretty much similar. I think the taste is even more delicate, if I can say, than the one that is more aggressive, more chili in Italy. But yes, and the wine and stafidas, we are very much in love with stafidas because it's from Corinto. It's different from the raisins we're used to have in Italy. Exactly. So we have also similar, let's say, gastronomical taste and emotions, because food is emotion, is culture. We're here in the frame of the European regional program Interreg Greece, Italy, Italy, Greece, FAME Road. So, from your experience, when you show first time the citizens to put their ideas and to get inspired about the municipalities in Gravina, in Crotali, now we're here in Aigirialia. What was the impact? So did they like the program? How was to participate in that? We have an example next to us. Antonio and I and Professor Viola are always around talking to people, to citizens, trying to get them involved in the project. And what we realized is that it's so easy to get people in love with the concept of what FAME is. FAME is a cultural movement. And when we explain what we believe is FAME, people are excited and want to be part of it. And when I say I have an example, I mean Andrea. Andrea is a pastry chef from the south of Italy, and when he heard about FAME, he wanted to try something. She was excited. Yes, he wanted to try, wanted to experience, and he wanted to translate FAME into reality. And this is the evolution of where we need to get at. FAME needs to be translated from words into concepts. And one example we're going to offer today is a dessert that comes from the south of Italy, and it's open to innovation. So tradition from the south of Italy combined with the main ingredients of Greece. We're going to have not stafida, unfortunately, because the pastry chef didn't really like into that dessert, but we combined the rose jam. Wow! Rose jam and the cheese, feta cheese, together with the custard cream from the south of Italy and pasticciotto in a shell. Pasticciotto, yes. Very traditional Italian
Italian dessert. Yeah. I would like you, Francesca, now to take my role and to ask our pastry chef to share in Italian some questions and how he faced his experience so far in Greece. Yeah. Che sensazione hai provato, stai provando in questi giorni a contatto con la realtà che parte del progetto? Perché noi l'abbiamo raccontata, ma tu stai vivendo Fame non solo dal punto di vista della combinazione Gravina-Grottaglie in Italia, ma in Grecia e Ialia. Che sensazioni stai provando? E riesci ancora di più ad entrare all'interno del prodotto realizzato, creando proprio questa connessione di culture tra Italia e Grecia, elaborando una faccia una razza. Una faccia una razza. Yes, it's like big, a little bit louder. It doesn't even with have passion. But yeah. Okay, the point is that what he's thinking is that he's realizing that the combination and the connection being here, it's even more powerful, and being here in the inside of the project is getting even more. Όπως στέθηκε στην παρέα, η ιστορικός τέχνης κυρία Μαρίνα Γκόντα, εστιάσαμε σε μια πιο καλλιτεχνική συζήτηση και εκεί αναφέρθηκε εκτενώς στην εσπερίδα που έλαβε χώρα στις 10 Φεβρουαρίου στο Πολεμικό Μουσείο Αθηνών, με εκτενή αναφορά στο πρόγραμμα Fame Road. Η κυρία Γκόντα πήρε το λόγο. Buongiorno anche dalla mia parte, sono molto contenta perché siete arrivati qui. Voglio dire che abbiamo cominciato questa iniziativa il 10 febbraio al Museo della Guerra a Atene. Abbiamo fatto un'unione dell'arte e della Fame Road. Credo io personalmente, anche questa è la prospettiva di Fame Road, che tutto questo deve cominciare dall'iniziativa dei cittadini prima di tutto altro. Io sono molto contenta e voglio chiedere al professore se lei trovi che è la possibilità di fare una lesione fra le due paesi dell'Italia e questo paese lì, fra Gravina e Grottaglia. Sì. Anch'io sono molto felice di essere qui e di avere questo grande scambio di emozioni, di sensazioni, questo scambio di cultura, di arte, di storia, perché noi siamo diciamo, la stessa cosa. Grecia e il meridione d'Italia è lo stesso paese. Quando abbiamo pensato a questo progetto, l'idea di mettere il cittadino e l'essere umano al centro e che l'interconnessione tra la mobilità, quindi l'incontro tra le persone, l'arte e il cibo e la sostenibilità e l'energia fossero degli elementi importanti e dell'importanza di mettere queste tre municipalità insieme che hanno radici forti comune, che potrebbe essere un modello di sviluppo sostenibile sia dal punto di vista economico ma soprattutto dal punto di vista artistico e culturale. E gastronomico. Certo. Ο κύριος Γιώλα είπε ότι είναι πάρα πολύ χαρούμενος και αυτός που είναι εδώ, που έχουμε πάρει όλες αυτές τις πρωτοβουλίες να ενώσουμε την τέχνη, τον πολιτισμό, την νοοτροπία των κατοίκων και την γαστρονομία και την ενέργεια στις δύο, και το περιβάλλον, στις δύο αυτές περιοχές της Ιταλίας και την Αγγέλια, στην οποία βρισκόμαστε εδώ. Και θα είναι ακόμη πιο χαρούμενος αν όλο αυτό θα έχει μια μελλοντική πορεία για σύμπραξη των δύο λαών, οι συγκεκριμένες περιοχές. Όχι μόνο, ξεκινάμε από τις περιοχές αυτές και προχωράμε. Για να έχει μεγαλύτερη επιτυχία το Fame Road, και αυτός επίσης συμφώνησε με μένα ότι το πιο
ενδιαφέρον σε όλα αυτά είναι η πρωτοβουλία των πολιτών, γιατί από εκεί ξεκινάμε και αυτό είναι που θα δώσει την όλη ενέργεια και για τη συνέχεια. Και όθηση για τη σύμπραξη. Άρα στην ουσία τι γίνεται, οι πολίτες καταθέτουν ιδέες. Και αυτό λέμε λοιπόν και σε όλους τους δήμους με τους οποίους προβάλλουμε το Fame Road, ότι ο κάθε πολίτης μπορεί να προτείνει μια ιδέα που θα δώσει μεγάλη ισχύ λοιπόν στην επίρρωση της ζωντανής εξωστρέφειας του τόπου του. Πώς μπορεί να τον κάνει ελκυστικό για να έρθει ο τουρίστας, τι θα μπορέσει να δει και να ανακαλύψει ως αυθεντική εμπειρία. Αυτό λοιπόν είναι το ζητούμενο και όλοι εδώ οι άνθρωποι συμπράττουν γι' αυτό. Στο δρόμο για τα Ενοξένια συναντήσαμε τον πρόεδρο κύριο Άγγελο Ρούβαλη. Τα Ενοξένια είναι ένας ιδιαίτερος θεσμός της ευρύτερης περιοχής της Αιγιαλίας, που μέσα από ένα σαγηνευτικό ταξίδι στις αισθήσεις στον πρώτο λόγο έχουν το κρασί και το χαμόγελο των κατοίκων της Αιγιαλίας. Ο λεγόμενος εινοτουρισμός υψηλής αισθητικής και αισθαντικής αξίας, όπου οι γευστικοί κάλικες συναντούν παραδοσιακές γεύσεις, βιώνουν πολιτιστικές εκδηλώσεις, καθώς και ξεχωριστές ξεναγήσεις στα ενωπία της περιοχής. Κάπως έτσι μας περιγράφει αυτό το μεθυστικό ταξίδι ο κύριος Ρούβαλης και φυσικά τη διασύνδεση τόσο των Ελλήνων αλλά και των Ιταλών της κάτω Σικελίας από αρχαιοτάτων χρόνων μέχρι και σήμερα. Κύριε Ρούβαλη. Βρισκόμαστε στην Αιγιάλια. Κοντά μας έχουμε λοιπόν τον πρόεδρο του δικτύου των Ενοξένια, τον κύριο Άγγελο Ρούβαλη. Ας μιλήσουμε για την Ελλάδα μας. Τι γίνεται στην Αιγιάλια, κύριε Ρούβαλη? Στην Αιγιάλια ήδη από το 2013 ξεκινήσαμε αυτή την πρωτοβουλία. Ήταν μια καινοτόμα δράση τότε, πολύ περισσότερο, που προσπαθεί, το δίκτυο δηλαδή Ενοξένια και το φεστιβάλ Ενοξένια, το οποίο προσπαθεί όπως και το Fame Road να συνδυάσει το προϊόντα ποιότητας της ελληνικής γης με τον τουρισμ, με τη γαστρονομία καταρχήν. Σαφέστατα. Στη γαστρονομία κύριος άξονας είναι το κρασί και γύρω από το επώνυμο ελληνικό κρασί περιστρέφεται όλη η ελληνική γαστρονομία. Συνειδητοποιείτε τελικά ότι και οι Έλληνες επιχειρηματίες αλλάζουν, δηλαδή πλέον βλέπουν τις προδιαγραφές της Ευρώπης, τα πρωτόκολλα για την ασφάλεια του καταναλωτή, χρησιμοποιούν λοιπόν πιο ολιστικές μορφές ενέργειας και δίνουν ένα πάρα πολύ ασφαλές προϊόν στο καταναλωτικό κοινό, αλλά φυσικά και με την αυθεντική ελληνική γεύση. Αυτό θα έλεγε, θα το συνυπόγραφε κανείς, ότι έτσι γίνεται και θα έλεγα ότι μακάρι σαν τους Έλληνες επιχειρηματίες να παρακολουθούσε και η τοπική αυτοδιοίκηση και ο κρατικός μηχανισμός. Μέσα από την επεξεργασία του κρασιού, το πώς εξατμίζεται το αλκοόλ, το πώς δένει με τα υλικά και το τι πραγματικά επίγευση σου δίνει με τα συγκεκριμένα αρωματικά. Ακριβώς, γιατί είναι ευκαιρία αυτό που λέτε να πούμε και τη διαφορά του κρασιού από άλλα αλκοολούχα ποτά που είναι μόνο το αλκοόλ. Στο κρασί έχουμε όλα τα αρώματα και όλες τις βιταμίνες και τα θρεπτικά ισχύ του φρούτου στα φύλλη. Όλα αυτά είναι συμπυκνωμένα μες στο κρασί. Όπως ακριβώς είναι και στα φύλλη, υπάρχουν και στο κρασί. Δεν έχουν χαθεί στον δρόμο. Επομένως το κρασί είναι ένα προϊόν συμπυκνωμένο στα φύλλη. Και έχει μια πολύ σχηδή προσωπικότητα, γιατί μπορείς να το πιεις το καλοκαίρι, μπορείς να το βάλεις σε κοκτέιλ. Επίσης, μέσα στην γαστρονομία, όπως είπατε, για να δώσουμε νέες γευστικές προτάσεις. Και φυσικά είναι κάτι το οποίο υπάρχει στην καθημερινότητά μας, στις γιορτές μας, στην νοοτροπία μας. Και κάτι ακόμα. Είναι αυτό που μας διδάσκει το μέτρο. Όχι, οι Βόρειοι πίνουν ουίσκι και τα λοιπά και ασπροπάτο. Εδώ στην Ελλάδα το κρασί είναι μέσα στο φαγητό. Σιγά σιγά, ακόμα και ο νέος, ο έφηβος, θα μπει στο τραπέζι του οικογενειακό, θα δοκιμάσει λίγο κρασί, θα έρθει σε επαφή με το κρασί με ωραίο τρόπο και μέσα από τη συζήτηση και το συμπόσιο που λέγατε πριν. Επομένως το κρασί είναι ένα προϊόν χαρισματικό και οφείλουμε να το διδάξουμε και στους νέους μας. Ωραία. Και ας κλείσουμε λοιπόν μια φιλοσοφική λύση για το κρασί. Αφήστε το κλείσιμο λοιπόν στο συμπόσιο του Πλάτωνα. Από τον Πλάτωνα ήρθαμε εδώ στην Αιγιάλια. Τι θα έχουμε να πούμε στους φίλους μας στο τέλος 29 του μήνος που θα έρθουν εδώ για τα εγγένεια? Θα έλεγα ότι αυτό το χωριό που είμαστε τώρα και που είναι η έδρα του συγκεκριμένου εινοποιείου λέγεται Σεληνούς.
Μασελινούς είναι και η ακραία πόλη στην Σικελία αριστερά, στο πόδι της Σικελίας αριστερά είναι Σελινούς. Επομένως και εκεί αμπελοκαλλιέργεια και εκεί το τοπίο παρόμοιο. Επομένως είμαστε αδέρφια σε μια ιστορική πορεία χρόνια. Πάρα πολύ όμορφα. Κλείνουμε λοιπόν με αυτό, με την ιστορική φιλία ανάμεσα σε Ελλάδα και Ιταλία. Una faccia una razza λένε οι φίλοι μας Ιταλοί. Και φυσικά έχουμε και τη Μεσόγειο που μας ενώνει και αυτό το τεπεραμέντο. Μεσογειακή διατροφή επίσης. Σημαντικό. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ. The culture of dreams, and this is a dream. A dream that they realize, they really realize, like this place. Because at the beginning it was just a dream. With something that we have like inside our consciousness. So thank you also for your prediction, because this is very important part of our culture, of our community. So the inner culture, the inner consciousness that became knowledge, that became words, is the best thing that we can do in the world. Σαν πολίτες όλοι εμείς, κύριε Νανόπουλε, Άγγελοι excellent people, κύριε Ρούβαλη, όταν παίρνουμε πρωτοβουλία εμείς οι πολίτες, μπορούμε, εάν έχουμε την δική μας αρχή, με ανοιχτά τα αυτιά, για να μπορέσουμε όπως η Ανατόλου Βασίλης και λέει αμέσως πρέπει να καταθέσετε την πρόταση στο ΙΝΤΕΡΕΚ, να το καίει. Και χαίρομαι απόψε τον Δήμαρχός μου, λέει, παιδιά, ήρθα να σας παραδώσω στην κοινωνία λοιπόν και στην επιχειρηματικότητα αυτό το χώρο για να πάρετε πλέον τις πρωτοβουλίες και να μην ζητάτε μονάχα από την κεντρική και την τοπική κυβέρνηση, να μάθουμε όλοι να διεκδικούμε και να φέρνουμε στον τόπο μας το περίσσευμά μας ο καθένας σε συνεργασία. Ήθελα μονάχα 3 μόλις χίλιες λέξεις. Σε παρακαλώ, Μαρία, δείξε πόσες πόλεις έχουν μπει αυτή την ώρα στο Fame Road και μάλιστα άνοιξε το δρόμο η Αιγιάλια, παρακαλώ. Γιατί η πρόταση γράφτηκε στην Αιγιάλια, μετά πήγε στην Κραβίνα και στην Πούλια και στο κονσόρτιο του Πανεπιστημίων που έχει επιβέρσει όλα τα πανεπιστήμια της Πούλιας. Ποιες πόλεις είναι αυτή την ώρα ήδη και θέλουν να έρθουν στο Αίγυο να δούνε πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία, αφού υπήρχαν έμπνευση cities μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, υπήρχαν μικρά νησιά, υπήρχαν άλλοι fame cities, υπήρχαν. Όχι, στο Αίγυο ξεκίνησε. Όπως και κάτι άλλα δέσποτα, κάποιοι άλλοι Ρωμαίοι που ήρθαν σε αυτή την πόλη και έχουν εδώ τους ανθρώπους που αναβιώνουν αυτή την ώρα για όλους τους Έλληνες. Λέει λοιπόν ότι ήδη Πρέβες, Λαφώνισους, Πέισα, μέσα στο Κόσοβο, είδανε Fame Road, είτε πρωτεύουσά τους ουσιαστικά. Κοιτάξτε τι γίνεται από Ιταλία. Συγχαρητήρια. Από εδώ ήρθε η ώρα να σας αφήσουμε. Κρατώντας την επίγευση της Λουδοζάχαρης που μας μίλησε ο Δήμαρχος της Αιγιαλίας, ο κύριος Δημήτρης Καλογερόπουλος, κρατώντας τις συμβουλές και τα μυστικά που μάθαμε κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων από κάθε άνθρωπο που συναντήσαμε στο διάβο μας και σίγουρα για κάθε αυθεντική εμπειρία που ανταλλάξαμε στιγμές, γνώσης, δεξιοτήτων, πίστης και οράματος. Η ταινία μας, το ντοκιμαντέρ του Fame Road, έφτασε στο τέλος του. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν συνταξιδιώτες σε αυτή την ιδιαίτερη και ξεχωριστή διαδρομή και αν είστε μια πόλη η οποία έχει κάποια όμορφη ιδέα, καταθέστε την. Ποιος ξέρει, αύριο μπορεί να είστε η επόμενη Fame City. Το ταξίδι μας σιγά σιγά φτάνει στο τέλος του. Ήδη 30 νέες πόλεις από την Ελλάδα και 15 από την Ιταλία έχουν καταθέσει προτάσεις για να ενταχθούν στο μαγικό κόσμο του Fame Road.